Γιάμι, δοκίμασέ το. Σε ευχαριστώ, Γιάννα. Α, πώς σου φαίνομαι? Λες και είσαι έτοιμη να πας για τσάι. Και εσύ το ίδιο. Πάμε να δούμε αν θέλει και ο Μπάρνι λίγο τσάι. Εντάξει. Θέλεις να πιεις λίγο τσάι, Μπάρνι? Ναι, πολύ θα το ήθελα. Γεια σου, Κάμι. Γεια σου, Γιάννα. Είσαστε πολύ όμορφες και οι δύο. Έχουμε ετοιμάσει τσάι. Και κάνουμε εξάσκηση στους καλούς μας τρόπους. Σε παρακαλώ, πάρε ένα σάντουιτς. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Να σου σερβίρω λίγο τσάι. Ναι, παρακαλώ. Ορίστε λοιπόν. Ευχαριστώ. 2 λεξούλες κλειδιά να θυμάσαι καλά. Κι όταν ζητάς κάτι ή όταν παίρνεις, να τις λες και θα δεις 1000 φίλους θα βρεις. Μόνος σου ποτέ δεν θα μένεις. 2 λέξεις κλειδιά που κάνουν τα πάντα πιο γλυκά. Όταν ζητάμε κάτι, όταν παίρνουμε, τις λέμε ευγενικά. Ευχαριστώ είναι η μία, η άλλη παρακαλώ. Τις λέμε το πρωί, το μεσημέρι και το βράδυ. Όταν ζητάω κάτι, όταν θέλω κάτι, δεν ξεχνάω να πω ευχαριστώ παρακαλώ. Περάστε παρακαλώ. 2 λέξεις κλειδιά που κάνουν τα πάντα πιο γλυκά. Όταν ζητάμε κάτι, όταν παίρνουμε, τις λέμε ευγενικά. Ευχαριστώ είναι η μία, η άλλη παρακαλώ. Τις λέμε το πρωί, το μεσημέρι και το βράδυ. Όταν ζητάω κάτι, όταν θέλω κάτι, δεν ξεχνάω να πω ευχαριστώ παρακαλώ. Μου άρεσε το πάρτι σας και η καλή σας τρόπη. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Λοιπόν, είναι ώρα να καθαρίσουμε. Να βοηθήσω κι εγώ, Γιάννα. Ωραία. Ωραία, ωραία. Γεια σε όλους σας. Γεια σου, Γεια σου, Μάριε. Βλέπω ότι έχεις καινούριο βιβλίο. Τι διαβάζεις τώρα? Τίποτα. Βλέπεις, όλα τα φύλλα είναι άσπρα. Μα γιατί δεν έχει εικόνες και γράμματα το βιβλίο σου? Γιατί υποτίθεται ότι πρέπει να γράψω μια δική μου ιστορία για το σχολείο, αλλά δεν έχω αρχίσει ακόμα. Μια ιστορία. Πολύ καλό μου φαίνεται αυτό. Ναι, ίσως. Πρέπει να γράψω ένα παραμύθι. Μου αρέσουν πολύ τα παραμύθια. Και εμένα μου αρέσουν. Και εμένα. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να γίνει η αρχή. Το μόνο που έχω γράψει είναι μια φορά και έναν καιρό. Έκανες μια πολύ καλή αρχή, Μάριε. Με μια τέτοια αρχή, το παραμύθι σου μπορεί να έχει όποιο θέμα θέλεις. Φτάνει να σου πω μια φορά και έναν καιρό, κι ό,τι και να κάνεις σταματάς. Στα μάτια με κοιτάς, περιμένεις και ζητάς παραμύθι να σου πω μαγευτικό. Μάγους πειρατές και νεράιδες καλές, η φαντασία μας γεννά. Το παραμύθι κάπως έτσι αρχίζει και ξετυλίγεται αργά. Φίλοι μαγικοί που έχουν γεννηθεί στις φαντασίας τη χώρα, θα έρθουνε τώρα για να μας πάνε κάπου αλλού. Φίλοι μαγικοί θα μας πάνε εκεί. Ελάτε να πάμε κάπου αλλού, στον υπέροχο κόσμο του παραμυθιού. Ωραία. Το παραμύθι μου αρχίζει με μια φορά και έναν καιρό, αλλά δεν ξέρω τι να γράψω μετά. Χρησιμοποίησε τη φαντασία σου, Μάριε. Ένα παραμύθι μπορεί να περιέχει τα πάντα. Ανθρώπους, ζώα, μαγικά. Αυτό το βιβλίο έχει πολλά παραμύθια, Μάριε. Ίσως μπορεί να σου δώσει κάποια ιδέα. Να, ένα που λέγεται «Ο ψαράς και η γυναίκα του», που μιλάει για ένα μαγικό ψάρι. Ένα μαγικό ψάρι! Καλό! Μια φορά και έναν καιρό, ένας ψαράς με τη γυναίκα του ζούσαν σε ένα μικρό καλυβάκι δίπλα στη θάλασσα. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πάω για ψάρεμα. Αν δεν πιάσεις κανένα ψάρι, τότε δεν θα έχουμε τίποτα να φάμε για βραδινό. Θα προσπαθήσω. Έχω υπομονή, μπετονιά γέρι και ό,τι άλλο χρειαστεί. Το ψαράκι πεινάει και όταν έρθει να φάει, στο αγκίστρι μου θα πιαστεί. Όχι αυτό, είναι
περιμένω να τσιμπήσει το καλό. Οι δικοί μου πεινάνε, περιμένουν να φάνε ψάρι ολόφρεσκο λαχταριστό. Έχει υπομονή, πετονιά γερή κι ό,τι άλλο χρειαστεί. Το ψαράκι πεινάει κι όταν έρθει να φάει στο μαγίστρι του θα πιαστεί. Όχι αυτό, είναι μικρό, περιμένει το καλό. Οι δικοί του πεινάνε, περιμένουν να φάνε ψάρι ολόφρεσκο λαχταριστό. Όχι αυτό, είναι μικρό, όπου να είναι θα τσιμπήσει το καλό. Οι δικοί του πεινάνε, περιμένουν να φάνε ψάρι ολόφρεσκο λαχταριστό. Ο ψαράς προσπάθησε πολύ σκληρά, αλλά δεν κατάφερε να πιάσει ούτε ένα ψάρι. Δεν έχω πιάσει κανένα ψάρι. Επιτέλους έπιασα ένα. Μα σύντομα ο ψαράς κατάλαβε ότι δεν ήταν κάποιο συνηθισμένο ψάρι. Σε παρακαλώ, άσε με ελεύθερο. Ένα ψάρι που μιλάει. Πράγματι είμαι ένα μαγικό ψάρι. Άσε με να φύγω και θα πραγματοποιήσω μια ευχή σου. Εντάξει, θα σε αφήσω ελεύθερο. Σε ευχαριστώ. Ποια επιθυμία σου θέλεις να πραγματοποιήσω? Καμία. Πραγματικά δεν μου λείπει τίποτα. Καλή σου μέρα. Σε ευχαριστώ. Δεν θα σε ξεχάσω ποτέ. Ο ψαράς χάρηκε πολύ που άφησε ελεύθερο το ψάρι, αλλά μόλις γύρισε στο σπίτι του και είπε στη γυναίκα του τι συνέβη, εκείνη δεν χάρηκε καθόλου. Μόνο ένα ψάρι έπιασες και το άφησες να φύγει. Μα ήταν ένα μαγικό ψάρι. Μου είπε, άσε με να φύγω και θα πραγματοποιήσω μια ευχή σου. Αλήθεια? Και τι ζήτησες? Τίποτα. Δεν θέλουμε τίποτα. Κι όμως χρειαζόμαστε. Δεν είμαι ευτυχισμένη σε αυτήν εδώ την καλύδα. Πήγαινε και πες στο ψάρι ότι θέλω ένα ωραίο σπίτι με κήπο. Έτσι, ο ψαράς πήγε να μιλήσει με το ψάρι. Σε παρακαλώ, έλα πάλι, μαγικό μου ψάρι, να εκπληρώσεις την ευχή της γυναίκας μου. Και τι θέλει η γυναίκα σου? Ένα ωραίο σπίτι με έναν κήπο. Παρακαλώ. Ας εκπληρωθεί η επιθυμία της. Ο ψαράς γύρισε και είδε ένα ωραίο σπίτι με κήπο. Τι όμορφο σπίτι. Καλά, δεν ήταν ακριβώς αυτό που ζητούσα. Πήγαινε πίσω και πες αυτό το μαγικό ψάρι ότι θέλω μεγαλύτερο σπίτι και καλύτερο κήπο. Έτσι, ο ψαράς πήγε πάλι στη θάλασσα να βρει το ψάρι. Σε παρακαλώ, έλα πίσω, μαγικό μου ψάρι, να εκπληρώσεις την ευχή της γυναίκας μου. Και τι θέλει τώρα? Ένα μεγαλύτερο σπίτι και καλύτερο κήπο. Σε παρακαλώ. Ας εκπληρωθεί η επιθυμία της. Ο ψαράς γύρισε και βρήκε μεγαλύτερο σπίτι και καλύτερο κήπο. Αυτό είναι πολύ μεγάλο σπίτι. Δεν είναι πολύ μεγάλο. Πραγματικά θα ήθελα ένα κάστρο με ψηλούς πύργους και εγώ να ήμουν η βασίλισσα. Τώρα βρες το ψάρι και πες του να μου δώσει αυτό που αξίζω και... κάνε γρήγορα. Έτσι ο ψαράς πήγε πάλι στη θάλασσα να βρει το ψάρι. Σε παρακαλώ, έλα πίσω, μαγικό μου ψάρι, να εκπληρώσεις την ευχή της γυναίκας μου. Άσε με να μαντέψω, δεν είναι ευχαριστημένη. Θέλει να της δώσεις αυτό που πραγματικά αξίζει. Πήγαινε και πες της ότι επιτέλους θα πάρει αυτό που πραγματικά αξίζει. Ευχαριστώ. Όταν ο ψαράς γύρισε πίσω, το ωραίο σπίτι και ο μεγάλος κήπος είχαν χαθεί. Πού είναι το παλάτι μου και η κορώνα μου? Ζήτησα από το μαγικό ψάρι να σου δώσει όλα όσα αξίζεις και τελικά αυτό έκανε. Τότε τι πρέπει να κάνω τώρα? Να είσαι ευχαριστημένη με αυτά που έχεις. Έτσι, η γυναίκα του ψαρά έμαθε να είναι ευτυχισμένη με όσα είχε. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Τέλος. Ωραίο. Ευχαριστώ. Χαίρομαι που η γυναίκα του ψαρά έμαθε να είναι ευτυχισμένη με όσα είχε. Πράγματι, αυτό είναι το σωστό. Δεν έχει σημασία τι έχεις ή που μένεις, όταν είσαι με αυτούς που αγαπάς στο σπίτι. Δεν με νοιάζει αν είναι μεγάλο, σαν μαλάτι ή μικρό. Να περνάω καλά με νοιάζει στο σπιτάκι που θα ζω. Ένα σπίτι πρέπει να είναι όπως να είναι, αρκεί να περνάς καλά με αυτούς που σ' αγαπάνε και χωράνε και σε σπίτι μια σταλιά.
νοιάζει αν είναι μεγάλο, σαν παλάτι ή μικρό. Να περνάω καλά με νοιάζει στο σπιτάκι που θα ζω. Αυτό είναι! Δεν με νοιάζει αν είναι μεγάλο, σαν παλάτι ή μικρό. Να περνάω καλά με νοιάζει στο σπιτάκι που θα ζω. Να περνάω καλά με νοιάζει με αυτούς που αγαπώ. Λοιπόν, σκέφτηκες κάποια ιστορία, Μάριε? Μου αρέσει η ιδέα για κάτι που πραγματοποιεί ευχές. Στην ιστορία μου, νομίζω ότι θα είναι ένα μαγικό καπέλο. Λοιπόν, αυτό είναι να χρησιμοποιείς τη φαντασία σου. Γεια σου, Τζάκσον! Γεια σου, Τζάκσον! Γεια σου, Μπάρνι! Γεια, παιδιά! Καλώς τον! Τι συμβαίνει? Πήρα καινούρια παπούτσια και αυτά με βοήθησαν να τρέξω πιο γρήγορα. Κοιτάξτε τα! Ουάου! Είναι πολύ ωραία Εσείς, παπούτσια. παιδιά, τι κάνετε? Προσπαθώ να γράψω ένα παραμύθι για το σχολείο. Και προσπαθούμε να του δώσουμε μερικές ιδέες. Βρήκατε κανένα παραμύθι για καινούρια παπούτσια? Όχι, δεν νομίζω. Έχετε ακούσει το παραμύθι «Ο Τσαγκάρης και το Ξωτικό»? Όχι, αλλά ακούγεται ωραίο. Λοιπόν, πού να φτιάξουμε το μαγαζί του Τσαγκάρη? Εκεί μήπως. Εκεί πίσω. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας Τσαγκάρης και η γυναίκα του. Δούλευαν σκληρά, αλλά ήταν πολύ φτωχοί. Μια μέρα που μιλούσαν δίπλα στο Τζάκι, ήταν πολύ στενοχωρεμένοι. Σύζυγε, αυτό το κομμάτι από δέρμα δεν θα φτάσει για να φτιάξεις ένα ζευγάρι παπούτσια. Τι θα κάνουμε? Λοιπόν, γυναίκα, ας κοιμηθούμε λίγο. Και θα δούμε τι θα κάνουμε το πρωί. Το άλλο πρωί, ο Τσαγκάρης και η γυναίκα του βρέθηκαν μπροστά σε μια μεγάλη έκπληξη. Το κομμάτι που άφησαν τη νύχτα είχε γίνει ένα ωραίο ζευγάρι παπούτσια. Μπορούμε να τα πουλήσουμε και να αγοράσουμε δέρματα. Πολύ καλή ιδέα, σύζυγε. Έτσι και κάνανε. Ο Τσαγκάρης και η γυναίκα του αγόρασαν πολλά δέρματα, τα άφησαν πάνω στο πάγκο και πήγανε να κοιμηθούν. Την άλλη μέρα τους περίμενε άλλη έκπληξη. Κοίτα, 2 ζευγάρια παπούτσια. Όταν τα πουλήσουμε, θα πάρουμε κι άλλα δέρματα. Κάθε βράδυ ο Τσαγκάρης και η γυναίκα του άφηναν περισσότερα δέρματα και την άλλη μέρα βρίσκανε περισσότερα παπούτσια. Πούλησαν τόσα πολλά παπούτσια που απόκτησαν πολλά χρήματα. Πόσα χρήματα έχουμε? Και τι θα τα κάνουμε τώρα? Αναρωτιέμαι ποιος φτιάχνει τα παπούτσια. Ξέρω πώς θα το ανακαλύψουμε. Ο Τσαγκάρης και η γυναίκα του κρύφτηκαν και περίμεναν. Μόλις νύχτωσε, 2 μικρά ξωτικά εμφανίστηκαν. 2 παπούτσια κι άλλα 2 έχω φτιάξει τα φορώ. Ξεκινάω να περπατώ και τον κόσμο να γυρνώ. Τα παπούτσια σου αν δεν φοράς, πού θα πας? 2 παπούτσια κι άλλα 2 έχω φτιάξει τα φορώ. Ξεκινάω να περπατώ και τον κόσμο να γυρνώ. Τα παπούτσια σου αν δεν φοράς, 2 πού θα πας? Πού θα πας? Βλέπεις, τα ξωτικά φτιάχνουν τα παπούτσια. Το βλέπω, πώς θα τους ευχαριστήσουμε? Είδες τα φθαρμένα ρούχα τους. Ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Πολύ καλή ιδέα. Ναι, βέβαια, αυτό θα κάνουμε, ναι. Έτσι, για να τους ευχαριστήσουν, ο Τσαγκάρης και η γυναίκα του φτιάξανε καινούρια ρούχα και παπούτσια για τα ξωτικά. Εκείνο το βράδυ άφησαν τα δώρα τους στον πάγκο και περίμεναν να έρθουν τα ξωτικά. Κοίτα, μας φτιάξανε ρούχα και παπούτσια. Και γιατί το κάνανε αυτό? Γιατί μας βοηθήσατε πολύ. Είναι ένας τρόπος για να σας ευχαριστήσουμε. Παρακαλούμε. Από εκείνη τη μέρα, τα ξωτικά με τον Τσαγκάρη και τη γυναίκα του γίνανε πολύ καλοί φίλοι. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Τέλος. Πολύ ωραία ιστορία. Αχ, υπέροχη. Μου άρεσε πολύ που γίνανε καλοί φίλοι. Θα μπορούσα να βάλω φίλους και στο παραμύθι μου. Πολύ καλή ιδέα, Μάριε. Πολλά παραμύθια μιλάνε για φίλους. Η φιλία είναι μια πολύ μεγάλη αγκαλιά. Σε ζεσταίνει και σου δίνει χαρά και σιγουριά.
σημαντικό. Η φιλία είναι μια πολύ μεγάλη αγκαλιά. Σε ζεσταίνει και σου δίνει δύναμη και σιγουριά. Τίποτα σαν τη φιλία δεν μπόρεσα να βρω. Πιο γλυκό, πιο σπάνιο, πιο ωραίο και σημαντικό. Πιο γλυκό, πιο σπάνιο, πιο ωραίο και σημαντικό. Αυτό σημαίνει φιλία. Ο Μάριος δουλεύει πολύ σκληρά για το παραμύθι του. Για να δούμε τι έχει κάνει. Μάριε, νομίζω ότι έχεις προχωρήσει αρκετά με το παραμύθι σου. Έχω βρει μερικές καλές ιδέες. Θέλετε να ακούσετε? Ναι, φυσικά. Λοιπόν, για να δούμε. 2 φίλοι και ένα καπέλο που πραγματοποιεί ευχές. Ο ένας φίλος λέει στον άλλον: Μα τι ήταν αυτό? Ακούγεται σαν ένα λύκος. Μα δεν έχει λύκους εδώ στο πάρκο. Έτσι δεν είναι, Μπάρνι? Ναι, βέβαια, δηλαδή, γιατί δεν πάμε να δούμε? Εντάξει, πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Για να δούμε, λοιπόν, πού είναι ο λύκος. Λύκε, είσαι εδώ? Μπάρνι! Γεια σου, Τζουλιέτ! Τζουλιέτ! Τι κάνεις? Χαιρόμαστε που σε βλέπουμε. Εύχομαι να περάσεις πολύ καλά σήμερα. Γεια σου, Τζουλιέτ! Τι ωραία! Τζάκσον! Τι κάνεις εκεί πέρα? Προσποιούμε ότι είμαι λύκος, όπως αυτή τη φωτογραφία. Βλέπεις? Είναι από τα αγαπημένα μου παραμύθια. Είναι η βοσκοπούλα που έλεγε ψέματα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια μικρή βοσκοπούλα. Η δουλειά της ήταν να προσέχει τα πρόβατα, αλλά μια μέρα βαριόταν πάρα πολύ. Δεν διασκεδάζω καθόλου. Αναρωτιέμαι τι θα γινόταν αν φώναζα «Λύκος! Λύκος! Ένας λύκος μου κλέβει τα αρνάκια μου!» Οι αγρότες άκουσαν τις φωνές της. Άκουσες φωνές? Έρχονται από την πλαγιά. Πάμε να δούμε αν θέλουν βοήθεια. Κάτι τρέχει, ανάγκη μας έχει, η μικρή βοσκοπούλα φωνάζει. Τι την τρομάζει, θα είναι ο κακός ο λύκος. Μα πού είναι ο λύκος? Δεν υπάρχει λύκος. Μας ακούσαμε να φωνάζεις. Απλώς έκανα πλάκα. Πρέπει να λες πάντα την αλήθεια. Οι αγρότες επέστρεψαν στη δουλειά τους, αλλά πριν περάσει πολλή ώρα, η βοσκοπούλα βαρέθηκε πάλι. Το ξέρω ότι δεν πρέπει, μα... Λύκος! Λύκος! Ένας λύκος μου κλέβει τα αρνάκια μου! Άκουσες φωνές? Έρχονται από την πλαγιά. Για πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Κάτι τρέχει, ανάγκη μας έχει, η μικρή βοσκοπούλα φωνάζει. Τι την τρομάζει, θα είναι ο κακός ο λύκος. Πού είναι ο λύκος? Σας κορόιδεψα πάλι. Δεν πρέπει να κοροϊδεύεις. Όπως είπαμε και πριν, πρέπει να λες πάντα την αλήθεια. Οι αγρότες ήταν πολύ κουρασμένοι και θυμωμένοι, αλλά το κορίτσι σύντομα βαρέθηκε και πάλι. Μια φορά ακόμα. Λύκος! Λύκος! Ένας λύκος μου κλέβει τα αρνάκια μου! Άκουσες φωνές? Έρχονται από την πλαγιά. Άντε πάλι να δούμε. Κάτι τρέχει, ανάγκη μας έχει, η μικρή βοσκοπούλα φωνάζει. Τι την τρομάζει, Θα είναι ο κακός ο λύκος. Πού είναι ο λύκος? Σας κορόιδεψα πάλι. Δεν πρέπει να κοροϊδεύεις. Αφού λες συνέχεια ψέματα, δεν θα έρθουμε αν ξαναφωνάξεις. Οι αγρότες δεν θα πίστευαν ποτέ ξανά τη βοσκοπούλα. Και φυσικά μαντεύετε τι συνέβη, Αχ, όχι! Ένας αληθινός λύκος! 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 Ένας λύκος! Ένας λύκος μου κλέβει τα πρόβατα! Δεν θα μας κοροϊδέψεις πάλι? Ναι, θέλεις πάλι να μας ξεγελάσεις. Μα αυτή τη φορά είναι στα αλήθεια ένας λύκος. Δεν σε πιστεύουμε.
Η Βοσκοπούλα παρακαλούσε και κλιπαρούσε μέχρι που οι αγρότες τελικά πήγανε μαζί της για να δουν τι γινόταν. Όταν φτάσανε εκεί, ανακαλύψανε ότι... Δεν υπάρχει λύκος. Και δεν υπάρχουν πρόβατα. Να ο λύκος φεύγει με τα πρόβατά μου και γι' αυτό φταίω μόνο εγώ. Υπόσχομαι ότι δεν θα πω ξανά ψέματα για να σας κοροϊδέψω. Από εκείνη τη μέρα η Βοσκοπούλα έλεγε μόνο την αλήθεια. Και ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Τέλος. Πολύ ωραίο. Ναι, μ' άρεσε. Ανυπομονώ να ακούσω το παραμύθι σου, Μάριε. Θα σου το δώσω να το διαβάσεις όταν το τελειώσω. Και όταν το τελειώσεις, θα βάλουμε το παραμύθι σου στη βιβλιοθήκη μας, ώστε να το διαβάσουμε όλοι. Αυτό θα είναι υπέροχο. Βέβαια. Πώς αλλιώς θα βρεθείς, όπου θες, όπου κι αν σκεφτείς. Πού θα βρεις, πες μου που, ό,τι ονειρευτείς. Στα βιβλία που αλλού, στα βιβλία. Μ' αρέσει να διαβάζω, ξεχνιέμαι και μπορεί η μέρα να περάσει και η νύχτα να με βρει. Με το βιβλίο αγκαλιά και αν δεν κοιμηθώ, δεν μπορώ να το αποχωριστώ. Λέξεις και εικόνες σου κρατάνε συντροφιά. Μ' αρέσουν τα βιβλία, είναι απολαυστικά. Χίλιες ιστορίες, κρυμμένα μυστικά, που αλλού θα βρεις τόσα πολλά. Πώς αλλιώς θα βρεθείς, όπου θες, όπου κι αν σκεφτείς. Πού θα βρεις, πες μου που, ό,τι ονειρευτείς. Στα βιβλία που αλλού. Πες μου που αλλού. Πες μου που αλλού. Πες μου που αλλού. Σωστά! Το να γράφεις ένα παραμύθι έχει περισσότερη πλάκα από ό,τι φανταζόμουν. Πολύ ωραία! Μπορείς να μας πεις για το παραμύθι σου τώρα? Λοιπόν, μιλάει για δύο φίλους που βρίσκουν ένα μαγικό καπέλο. Όταν το φοράς, κάνεις μια ευχή και πραγματοποιείται. Και τι γίνεται μετά? Δεν είμαι βέβαιος. Μάλλον θα χρησιμοποιήσω τη φαντασία μου για να το βρω. Είμαι βέβαιος ότι το παραμύθι σου θα είναι καταπληκτικό! Όταν τελειώσεις το βιβλίο σου θα μας το διαβάσεις, Μάριε. Φυσικά θα το διαβάσω. Ανυπομονώ λοιπόν. Τα παραμύθια είναι πολύ ωραία και να τα γράφεις και να τα διαβάζεις. Μα είναι ακόμα ωραιότερα όταν τα μοιράζεσαι με αυτούς που αγαπάς. Μια αγκαλιά, δυο φιλιά, όλη γη μια συντροφιά. Σ' αγαπώ πολύ και θα θέλα κι εσύ να με αγαπάς πολύ. Μια αγκαλιά, δυο φιλιά, όλη γη μια συντροφιά. Σ' αγαπώ πολύ και θα θέλα κι εσύ να με αγαπάς πολύ. Ευχαριστούμε και πάλι. Παρακαλώ, Μάριε. Θα φέρω το βιβλίο μου μόλις το τελειώσω. Πολύ ωραία. Αλλά πρέπει να φύγουμε τώρα. Γεια! Γεια σας, παιδιά! Θα τα πούμε πάλι. Γεια σας, γεια σας! Μάριε, θα έχεις κάνει ένα υλικό στο παραμύθι σου? Ναι, αυτό θέλει το παραμύθι μου. Κοίτα, Μπάρνι, λεμονάδα. Παίζουμε κυνηγητό. Έλα. Με κυνηγό. Έλα. Παραλίγο να σε πιάσω, Σκοτ. Παραλίγο. Με πιάσατε. Τώρα είναι η σειρά σου, Μπεθ. Καλύτερα να κάνουμε ένα διάλειμμα. Κουράστηκα. Εντάξει. Μακάρι να μην έκανε τόση ζέστη σήμερα. Μακάρι. Ας πιούμε λίγο κρύο νερό. Εντάξει. Λίγο κρύο νερό είναι ό,τι πρέπει για μια ζεστή μέρα.
Μακάρι ο ψύχτης να μην ήταν τόσο μακριά. Δεν είναι και τόσο μακριά. Ναι, ο Τζακ και η Τζιλ ανέβηκαν ένα μεγάλο λόφο για να πάνε να βρούνε νερό. Πάμε. Δυο μικρά καλά παιδιά διψούσαν και ζητούσαν μια γουλιά νερό, αλλά να βρουν πουθενά δεν μπορούσαν. Λέτε να βρουν, αν επιμείνουν σίγουρα θα βρουν. Σωστά. Δυο μικρά καλά παιδιά διψούσαν και ρωτούσαν, είναι εδώ, είναι εκεί, να βρουν μια πηγή προσπαθούσαν. Ο Μπάρνι θέλει να παίξει μαζί μας. Ναι. Δυο πολύ μικρά παιδιά στο λόφο ανεβαίνουν. Βρήκαν μια πηγή ψηλά και να πίνουν νερό δεν χορταίνουν. Γεια σας, παιδιά! Πόσο διασκέδασα! Και εσείς φαίνεται ότι περάσατε πολύ καλά. Ναι. Τι θα κάνουμε τώρα? Μπορούμε να κάνουμε τροχάδιν επιτόπου. Ή μπορούμε να χορέψουμε έναν ωραίο και χαζό χορό. Ή μπορούμε να κάνουμε χαζές γκριμάτσες. Ναι. Λοιπόν, ό,τι και να κάνουμε, ξέρω ότι σίγουρα ένα πράγμα θα μας κάνει να περάσουμε πολύ καλά. Μαζί, είμαστε μαζί, μη χάνουμε ούτε ώρα. Ελάτε να παίξουμε, να τραγουδήσουμε. Τι κάθεστε, αρχίσουμε αμέσως τώρα. Χτυπήστε παλαμάκια. Κάντε μικρά πηδηματάκια. Γεια σου φίλε. Και τώρα χορέψτε έναν τρελό χορό. Ωραία, ας κάνουμε μια αστεία γκριμάτσα. Τρελή συντροφιά που γελά και βρίσκει τρόπο να περνάει καλά. Πολύ καλά. Να περνάει καλά. Μια συντροφιά γλυκιά που ξέρει να διασκεδάζει. Τρελά, ναι, τρελά. Παίζει και γελά και δεν ρωτά ποτέ αν είναι νωρίς ή αργά. Περνάει καλά, ναι, καλά. Θα είναι μια πολύ όμορφη μέρα σήμερα που είμαστε όλοι μαζί. Νομίζω ότι θα περνούσαμε καλύτερα αν δεν είχε τόση ζέστη. Σκεφτείτε όμως πόσα άλλα ωραία πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε, ας πούμε, να πάμε για κολύμπι, για ψάρεμα ή μπορούμε να πάμε για πικνίκ με την οικογένεια. Έχει πλάκα να σε έξω με τον ήλιο να καίει. Ξέρω κάτι διασκεδαστικό που μπορούμε να κάνουμε με τον ήλιο. Ο παππούς μου έμαθε αυτό το κόλπο. Τι κόλπο είναι αυτό που σου έμαθε? Μην κοιτάς τα χέρια μου, να κοιτάς τη σκιά. Μοιάζει με κουνελάκι. Ναι, θα κάνω κι εγώ κάτι. Είναι ένα πουλί. Και πετάει στον ουρανό. Κοιτάξτε αυτό. Μια αράχνη. Θα κάνεις κι εσύ κάτι, Μπάρνι? Λοιπόν, για να δω. Ας χρησιμοποιήσουμε τη φαντασία μας. Είσαι πολύ καλός, Μπάρνι. Καλά, με βοήθησε λίγο και ο ήλιος. Φίλε ήλιε, πώς θα παίξουμε πώς, αν δεν μας στείλεις λιγάκι φως. Αν δύσεις τώρα, θα λένε ήρθε η ώρα να πάμε στο κρεβάτι. Κάνε μου ήλιε, κάνε κάτι. Φως, καλός καιρός, το παιχνίδι πώς να σταματήσω, πες μου πώς, ποιος είναι αυτός που θα πει αρκετά, δεν θα παίξεις άλλο πια. Σας αρέσει να παίζετε όταν έχει ήλιο, Και εμένα. Φτάνει ο ήλιος να πει μια λέξη και η βροχή σταματάει και η μέρα είναι πάλι φωτεινή. Σαν τεράστια σφαίρα μοιάζει λαμπερή και κατάματα κανείς δεν μπορεί να τον κοιτάσει. Πώς, καλός καιρός, το παιχνίδι πώς να σταματήσω, πες μου πώς, ποιος είναι αυτός που θα πει αρκετά, δεν θα παίξεις άλλο πια. Κανείς. Βλέπετε, μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα με τον ήλιο. Έχεις δίκιο, Μπάρνι.
Κοιτάξτε αυτό. Ω, Τι είναι αυτό? αναρωτιέμαι και εγώ τι μπορεί να είναι. Να, κι άλλο ένα. Ω, Κι άλλο ένα εδώ. ω, είναι ροζ κοιλίδες. Ναι, αλλά από πού? Ας τις ακολουθήσουμε και θα δούμε. Ναι. Ωραία, πάμε λοιπόν. Οπ, οπ. Να κι άλλη μία. Ω. Μα τι είναι αυτά? Ω, είμαι σίγουρος ότι θα ανακαλύψουμε τι είναι μόλις φτάσουμε στο τέλος του δρόμου. Οπ, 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 οπ. Πολύ ενδιαφέρον. Βλέπω κι άλλη ροζ κοιλίδα. Βλέπω ένα ζευγάρι ροζ παπούτσια και... Η Baby Pop! Γεια σας, παιδιά! Γεια σου, Μάρα! Γεια σου, Baby Pop! Τι κάνετε εκεί πέρα? Ακολουθούμε κάτι ροζ κοιλίδες. Ξέρεις κάτι για αυτές? Έχει το ίδιο χρώμα με το παγωτό φράουλας. Πού πήγε το δικό μου παγωτό? Έλειωσε, Baby Pop! Γεια σας, παιδιά! Γεια σου, Μπιζέλη! Αυτοί οι ροζ λεκέδες είναι τα σημάδια που άφησε το παγωτό σου. Αυτό είναι το δικό μου παγωτό. Ναι, αδερφούλα, έλειωσε και λέρωσε όλο το πάρκο. Γιατί όταν κάνει ζέστη, τα παγωτά λιώνουν αν δεν τα φας πολύ γρήγορα. Μα έψαχνα να βρω ένα δροσερό μέρος για να το φάω. Μάλλον όμως άρχισα πολύ να το βρω. Και τώρα τα χέρια μου κολλάνε ολόκληρα. Καλύτερα να πάμε μέσα για να πλύνεις τα χέρια σου. Εντάξει, Μπάρα. Εντάξει, Έλα, πάμε, πάμε. Εντάξει. Πάω να πλύνω τα χέρια μου. Μια στιγμή, αδερφούλα, μην ανοίξεις όλο το ζεστό νερό. Αλήθεια? Κοίτα, το κόκκινο ανοίγει το ζεστό νερό και το μπλε ανοίγει το κρύο νερό. Πάντα να προσέχεις όταν ανοίγεις το νερό. Δεν πρέπει να είναι ούτε πολύ ζεστό, ούτε πολύ κρύο. Εγώ προτιμώ το κρύο νερό. Ορίστε, Ευχαριστώ. λοιπόν. Παρακαλώ. Είναι πολύ κρύο. Θα ανοίξω λίγο ζεστό νερό για να το ζεστάνω. Ευχαριστώ. Είναι ακριβώς ό,τι πρέπει. Τρίψε, τρίψε, πλύνε. Καθαρούλι γίνε. Το σαπούνι λιώνει. Μα αργεί δεν τελειώνει. Τα χέρια καθαρά θα πρέπει να είναι, τρίψε με χαρά. Με πολύ σαπούνι. Πολύ σωστά. Κρύβονται παντού Κρύβονται παντού. και εδώ και εκεί κι αλλού. Και εδώ και εκεί κι αλλού. Τα μικρόβια είναι μικρά. Δεν τα βλέπεις, αλλά σου κάνουν τη ζημιά, γι' αυτό μην το συζητάς. Τα χέρια πρέπει να είναι πάντα καθαρά. Μπορείτε να μου δείξετε πώς πλένετε τα χέρια σας? Τρίψε, τρίψε, πλύνε. Καθαρούλι γίνε. Το σαπούνι λιώνει. Μα δεν τελειώνει. Τα χέρια καθαρά θα πρέπει να είναι, τρίψε με χαρά. Τρίψε, τρίψε, πλύνε. Καθαρούλι γίνε. Το σαπούνι λιώνει. Μα δεν τελειώνει. Τα χέρια καθαρά θα πρέπει να είναι, τρίψε με χαρά. Τα χέρια καθαρά θα πρέπει να είναι, τρίψε με χαρά. Τι ωραία! Τα χέρια μου είναι πεντακάθαρα. Είναι πολύ σημαντικό να πλένουμε τα χέρια μας, κυρίως πριν το φαγητό. Θέλω να φάω, πεινάω. Λοιπόν, θέλεις να φας κάτι κρύο ή να φας κάτι ζεστό? Δεν ξέρω. Ας δούμε λοιπόν τι έχουμε στην κουζίνα. Ωραία. Για να δούμε. Για να δούμε, μέσα στο ψυγείο έχει κρύα φαγητά, όπως παγωτό. Και ο φούρνος έχει ζεστό φαγητό, όπως μπισκότα. Μου αρέσει Θα έχει πολύ πλάκα να κάνουμε πώς μαγειρεύουμε. Δεν πρέπει ποτέ να αγγίξουμε το ζεστό φούρνο, βέβαια. Είναι τόσο πολύ καυτός που μπορεί να καούμε. Η κουζίνα είναι το αγαπημένο μου δωμάτιο.
Πες μου γιατί. Γιατί εκεί είναι όλα τα φαγητά, βέβαια. Και έχει πολύ πλάκα να παρακολουθείς τι μαγειρεύουν στην κουζίνα. Υπάρχει πάντα κάτι στην κουζίνα. Να κάνεις φτάνει να έχεις τον καιρό. Βρες μια συνταγή και κάνε αρχή με ένα νόστιμο φαγητό. Στην κουζίνα φτιάχνουμε όλα εκείνα Ναι. που μας δίνουν δύναμη, απόλαυση, χαρά. Στην κουζίνα Στην κουζίνα φτιάχνουμε όλα εκείνα τα θρεπτικά φαγητά και τα νόστιμα γλυκά. Υπάρχει πάντα κάτι στην κουζίνα. Να κάνεις φτάνει να έχεις το καιρό. Πρέπει να πλύνεις τα ταψιά και τα χέρια σου μετά. ή να πιεις ένα χυμό δροσιστικό. Στην κουζίνα φτιάχνουμε όλα εκείνα που μας δίνουν δύναμη, απόλαυση, χαρά. Στην κουζίνα φτιάχνουμε όλα εκείνα τα θρεπτικά φαγητά και τα νόστιμα γλυκά. Σωστά. Πόσο θα ήθελα να ήταν αληθινή κουζίνα. Κι εγώ. Τότε θα τρώγαμε μια υπέροχη λιχουδιά. Καλά, μην ανησυχείς, Μιτζέι, και τώρα θα φάμε μια υπέροχη λιχουδιά. Τι είναι? Κάτι πολύ νόστιμο που ξέρω ότι θα σας αρέσει πολύ. Τέλεια! Χθες έφαγα κάτι πολύ νόστιμο όταν βγήκα να φάμε τον μπαμπά μου. Τι έφαγες? Έφαγα μια μεγάλη και νόστιμη βάφλα. Η βάφλα ήταν πολύ καυτή και το παγωτό πολύ κρύο. Όμως μαζί ήταν πολύ ωραία. Πολύ ωραία λιχουδιά. Ξέρετε κάτι, θα σας πω μια ιστορία για το καλό που μας κάνουν τα φαγητά. Μια φορά και έναν καιρό, ένα μικρό κορίτσι πήγε σε ένα ωραίο εστιατόριο για να φάει. Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο εστιατόριο το Πολύ Εντάξει, όπου όλα είναι πολύ εντάξει. Τι μπορώ να σας φέρω? Μια κούπα με ζεστή σοκολάτα, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Μα όταν προσπάθησε να πιει λίγο από τη σοκολάτα της, παρουσιάστηκε ένα μικρό πρόβλημα. Είναι πολύ ζεστή. Με συγχωρείτε. Τι θα λέγατε να σας έφερνα ένα ποτήρι λεμονάδα? Ναι, παρακαλώ. Ορίστε ένα ποτήρι με δροσερή λεμονάδα. Μα ούτε η λεμονάδα ήταν πολύ εντάξει. Με συγχωρείτε, είναι πάρα πολύ κρύα. Τι κρίμα. Θα θέλετε να σας φέρω κάτι άλλο? Θα ήθελα κάτι που να μην είναι πολύ ζεστό ή πολύ κρύο, παρακαλώ. Ξέρω τι θέλετε, ξέρω. Φέρτε ένα ποτήρι χυμό, παρακαλώ. Τότε η μικρή δοκίμασε ένα ποτήρι χυμό που δεν ήταν ούτε πολύ κρύος ούτε πολύ ζεστός. Αυτό είναι πολύ καλό. Ωραία. Και τώρα θα θέλατε να φάτε κάτι? Εντάξει, θα ήθελα να πιω το σούπα, παρακαλώ. Μάλιστα. Ορίστε η σούπα. Ευχαριστώ. Μόλις όμως δοκίμασε τη σούπα, διαπίστωσε πως... Αυτή η σούπα είναι πολύ καυτή. Φέρτε άλλη σούπα, παρακαλώ. Αυτή τη φορά να μην είναι τόσο καυτή. Το γκαρσόνι της έφερε άλλη σούπα. Γκαρσόν, αυτή η σούπα είναι... Πολύ κρύα. Πώς το ξέρατε? Το μάντεψα. Άλλο ένα πιάτο σούπα, παρακαλώ. Και αυτή τη φορά να μην είναι ούτε πολύ ζεστή, ούτε πολύ κρύα. Πώς σας φαίνεται αυτή? Ευχαριστώ. Το κορίτσι λοιπόν δοκίμασε και αυτή τη σούπα και αποφάσισε πως ήταν... Είναι πολύ πολύ εντάξει. Πολύ ωραία! Τώρα ήταν ευχαριστημένη γιατί όλα ήταν τελικά... Πολύ εντάξει. Ακριβώς. Τέλος. Ήταν πολύ ωραία η ιστορία σου, Μπάρνι. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χάρηκα που σας άρεσε. Μήπως ήρθε η ώρα να μας κεράσεις, Μπάρνι? Όχι ακόμα. Μα εγώ πεινάω πάρα πολύ. Και τι θα ήθελες να φας, Μποπ? Δεν ξέρω. Μου αρέσουν τόσα πολλά πράγματα. Λοιπόν, έχεις πολλές επιλογές. 1000 φαγητά. Ποιο απ' αυτά σ' αρέσει δεν ξέρω. Μα άκου καλά, πρέπει απ' όλα να τρως. Απ' όλα αλλιώς
θα νιώθεις πάντα δύναμη απ' όλα αν δεν τρως. Πες γιαμ γιαμ γιαμ, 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 γιαμ. γιαμ γιαμ γιαμ. Γιαμ, γιαμ, γιαμ. Το στομάχι σου ζητάει κάτι θρεπτικό να φάει. Γιαμ γιαμ γιαμ, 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 γιαμ. γιαμ γιαμ γιαμ. Γιαμ, γιαμ, γιαμ. Να τρέφεσαι σωστά. Μακριά τα γλυκά. Για να έχεις καρδιά και κόκαλα γερά, πλούσια μαλλιά, Πρέπει να τρως πάντα σωστά. μάτια λαμπερά και δόντια γερά, χέρια δυνατά, θα έχεις πάντα αν τρως σωστά. Έτσι είναι Μιτσέη. Και γιαμ γιαμ γιαμ, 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 γιαμ. γιαμ γιαμ γιαμ. Γιαμ, γιαμ, γιαμ. Το στομάχι σου ζητάει κάτι θρεπτικό να φάει. Γιαμ γιαμ γιαμ, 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 γιαμ. γιαμ γιαμ γιαμ. Γιαμ, γιαμ, γιαμ. Να τρέφεσαι σωστά. Είναι πολύ νόστιμο. Να τρως πάντα καλά. Γιαμ, γιαμ, γιαμ. Ξέρεις κάτι, Μπάρνι? Μετά από τόση συζήτηση για φαγητό, πείνασα πιο πολύ. Μήπως ήρθε η ώρα για τη λιχουδιά μας? Όχι ακόμα. Μπορείς να μας πεις τι είναι? Μα τότε δεν θα ήταν έκπληξη. Γιατί δεν μαντεύουμε? Εντάξει λοιπόν, είναι κάτι που το απολαμβάνουμε μια μέρα τόσο ζεστή σαν κι αυτή. Εγώ θέλω κάτι για το χειμώνα που κάνει κρύο. Ναι, ο χειμώνας είναι τέλειος. Μπορείς να πας για πατινάς ή να πας για σκι ή να παίξεις χιονοπόλεμο. Εμένα μου αρέσει το καλοκαίρι. Ναι, και εμένα. Μπορείς να πας στη θάλασσα, να παίξεις τις νεροτσουλήθρες και να φας πολλά παγωτά. Ακόμη κι αν λιώσουν πριν προλάβεις να τα φας. Λοιπόν παιδιά, με λίγη φαντασία μπορούμε να έχουμε και καλοκαίρι και χειμώνα. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Κρύο, θα κάνει κρύο. Ελάτε παιδιά. Ωραίο, Δεν είναι φοβερό? Μπάρνι, δεν κάνει ζέστη πια. Κάνει πολύ κρύο. Ναι, κάνει κρύο. Η μύτη κοκκινήσει, το κορμί μου τουρτουρίζει. Γιατί κάνει κρύο. Φυσάει και παγώνω στα δάχτυλά μου, νιώθω πόνο. Γιατί κάνει κρύο. Αναπνέω και βγαίνει κάτι σαν καπνός, δεν με τρομάζει. Είναι από το κρύο και δεν με πειράζει, κάνει κρύο. Πολύ κρύο. Πολύ κρύο. Ανοίγουν αρκουδάκι, καφέ και στρουμπουλό με γούνες όλο το κορμάκι. Δεν θα κρύωνα. Κρύωνα. Μου αρέσει να παίζω αυτό το παιχνίδι το καλοκαίρι. Και εμένα. Και εμένα. Καλέ μου ήλιε, στείλε δυο ζεστά φιλιά. Σε παρακαλώ. Καλέ μου ήλιε, στείλε δυο ζεστά φιλιά. Λάμψε στον ουρανό. Αν δεν μας στείλεις εσύ το φως, εμείς πώς θα παίξουμε, για πες μας πώς. Μια χτίδα φως, φως, στείλε μας αλλιώς. Πώς θα παίξουμε, πώς. Όταν πέφτει το χιόνι και η γη παγώνει, κάνει κρύο. Πολύ κρύο. Οι νυφάδες πέφτουν απαλά στα κλαδιά. Τι ωραίο τοπίο, αλλά κάνει κρύο. Με γάντια, σκούφο και μπούφαν. Στο χιόνι γλιστράω, παίζω και γελάω, αλλά κάνει κρύο. Κρύο. Καλέ μου ήλιε, στείλε δυο ζεστά φιλιά. Σε παρακαλώ. Καλέ μου ήλιε, στείλε δυο ζεστά φιλιά. Λάμψε στον ουρανό. Αν δεν μας στείλεις εσύ το φως, εμείς πώς θα παίξουμε, για πες μας πώς. Μια στάλα φως, φως, στείλε μας αλλιώς. Πώς θα παίξουμε, πώς θα παίξουμε, πώς θα παίξουμε, πώς. Κάνει κρύο. Πολύ ωραίο τραγούδι, Μπάρνι. Ναι, μου άρεσε που είχαμε κρύο και ζέστη την ίδια στιγμή. Μα τώρα κάνει και πάλι πάρα πολύ ζέστη. Πράγματι. Παιδιά, μάλλον η λιχουδιά μας είναι σχεδόν έτοιμη. Ελάτε. Πάμε.
Είναι ο κύριος Μπράτλι! Είναι ο παγωτατζής! Γεια σου, Μπράτλι! Γεια σας, παιδιά! Γεια σας, κύριε Μπράντλι. Λοιπόν, ζήτησα από τον κύριο Μπράντλι να σταματήσει εδώ και να μας δώσει παγωτά. Νόστιμο και φρέσκο παγωτό. Θέλω ακόμα ένα κι άλλα δυο. Ξέρω πως δεν πρέπει, μα πως να αντισταθώ. Ας φάω άλλο Πάρε. ένα και μετά θα το σκεφτώ. Και εσύ? Είναι νόστιμο. Τρέλα! Να είχα λίγο ακόμα. Λίγο πάγωτο. Κλείστε μου το στόμα, θα το φάω όλο εγώ. Γεύση καραμέλα. Γιάμι, είναι τρέλα. Έμεινε καθόλου. Θέλω κι άλλο, με πιάσε τρέλα. Κι άλλο. Νόστιμο και φρέσκο παγωτό. Θέλω ακόμα ένα κι άλλα δυο. Ξέρω πως δεν πρέπει, μα πως να αντισταθώ. Ας φάω άλλο ένα και Μετά θα το σκεφτώ. Ευχαριστούμε, κύριε Μπράντλι. Παρακαλώ, Μπάρνι. Θέλετε να φάτε παγωτό? Θέλετε να μου δείξετε πόσο πολύ σας αρέσει? Γεύση σοκολάτα, όποια γεύση θες. Ροδάκινο, βανίλια, γεύσεις εξωτικές. Ξυλάκι, χωνάκι, σε βόλμες σαν τη γη. Για όσους δεν μαγαίνουν, είναι λέμαργοι πολύ. νόστιμο και φρέσκο παγωτό. Θέλω ακόμα ένα κι άλλα δυο. Ξέρω πως δεν πρέπει, μα πώς να αντισταθώ. Ας φάω άλλο ένα και θα το σκεφτώ. Ας φάω άλλο ένα και ως εδώ. Λατρεύω το παγωτό. Ήταν πολύ γλυκιά λιχουδιά και πολύ κρύα επίσης. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μπράντλι. Παρακαλώ, παιδιά. Γεια σου όλους. Ευχαριστούμε, γεια σας. Ένα κρύο παγωτό είναι ό,τι πρέπει για μια ζεστή ημέρα. Και αυτή τη φορά πρόλαβα να το φάω πριν μου λιώσει εντελώς. Πραγματικά τα κατάφερες, Baby Bob. Λέω να πάω στο σπίτι και να φάω κι άλλο ένα. Γεια σου, παιδιά. Γεια σας. Μην φάω όλο το παγωτό. Άσε λίγο και για μένα. Γεια σου, Baby Bob. Νομίζω ότι η Baby Bob έμαθε πολλά για το ζεστό και το κρύο σήμερα. Και εμείς. Χάρηκα πολύ όλα όσα κάναμε σήμερα. Είτε κάνει ζέστη, είτε κάνει κρύο. Όταν είμαι με φίλους σαν και εσάς, όλα είναι πολύ εντάξει. Μια αγκαλιά, δυο φιλιά, όλη η γη μια συντροφιά. Σ' αγαπώ πολύ και θα θέλα κι εσύ να με αγαπάς πολύ. Μια αγκαλιά, δυο φιλιά, όλη η γη μια συντροφιά. Σ' αγαπώ πολύ και θα θέλα κι εσύ να με αγαπάς πολύ. Η μαμά μου θα με πάει για κολύμπι. Μήπως θέλετε να έρθετε μαζί μας? Θέλω κι εγώ. Το κολύμπι είναι πολύ ωραίος τρόπος να δροσιστείς όταν κάνει ζέστη. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Παιδιά, γεια. Γεια. Πέρασα πολύ ωραία σήμερα. Τι ζωγραφίζεις, Σάρα? Ένα κόκκινο λουλούδι για τη μητέρα μου. Εσύ τι ζωγραφίζεις? Ένα μπλε πουλί. Βλέπεις? Είναι πολύ ωραίο το πουλί που ζωγράφισες. Σε ευχαριστώ. Δείξε μας τη ζωγραφιά σου, Νικ. Είναι ένας μεγάλος κίτρινος ήλιος. Και μοιάζει λες και μας χαμογελάει. Ναι, πράγματι. Καλέ μου ήλιε, στείλε δυο ζεστά φιλιά. Σε παρακαλώ. Καλέ μου ήλιε, στείλε δυο ζεστά φιλιά. Λάμψε στον ουρανό. Αν δεν μας στείλεις εσύ το φως, πώς θα παίξουμε, για πες μας πώς. Μια στάλαφος, φως, στείλε μας αλλιώς. Πώς θα παίξουμε, πώς. Είδες τη ζωγραφιά μου, Μπάρνι? Φυσικά την είδα. Γεια σας, παιδιά. Πόσο χαίρομαι που σας Είσαι βλέπω. τις ζωγραφιές μας, Μπάρνι. Για να δούμε. Οπ.
Μα είναι υπέροχες. Πραγματικά ζέσταναν τη μέρα μας. Καλέ μου ήλιε, στείλε δυο ζεστά φιλιά, σε παρακαλώ. Καλέ μου ήλιε, στείλε δυο ζεστά φιλιά, λάμψε στον ουρανό. Αν δεν μας στείλεις εσύ το φως, πώς θα παίξουμε, για πες μας πώς. Μια στάλα φως, φως, στείλε μας αλλιώς. Πώς θα παίξουμε, πώς θα παίξουμε, πώς θα παίξουμε, πώς. Τι όμορφη μέρα για ζωγραφική. Πραγματικά πολύ όμορφη μέρα. Να δεις τη ζωγράφισσα, Μπάρνι. Βεβαίως. Εντάξει. Για να δούμε. Ω, Μου έπεσαν οι μπογιές. Τι κρίμα. καλά. Εξαρτάται πώς το βλέπεις, Σάρα. Τι θέλεις να πεις, Μπάρνι? Αν δεις αυτές τις βογιές σαν καλλιτέχνης, τότε μπορεί να μην δεις καταστροφή, μπορεί να δεις ένα καινούριο χρώμα. Κοιτάξτε, το έκανες μοβ. Είναι μοβ, πράγματι. Μπορείς και εσύ να κάνεις ένα καινούριο χρώμα. Ανακάτεψε 2 χρώματα και θα έχεις ένα νέο χρώμα. Κάτι σαν μαγικό. Κόκκινο με μπλε, αν ενώσεις, θα φτιάξεις μοβ, κάντο, δεν θα μετανιώσεις. Το παιχνίδι είναι απλό, σμίγεις χρώματα 2-2 κι άλλο χρώμα φτιάχνεις έτσι στο λεπτό. Μπράβο, πολύ καλά. Κόκκινο με κίτρινο αν ενώσεις, φτιάχνεις πορτοκαλί, κάντο, δεν θα μετανιώσεις. Το παιχνίδι είναι απλό, σμίγεις χρώματα 2-2 κι άλλο χρώμα φτιάχνεις έτσι στο λεπτό. Μπράβο, παιδιά. Κίτρινο με μπλε αν ενώσεις, θα φτιάξεις πράσινο, κάντο, δεν θα μετανιώσεις. Καθόλου! Το παιχνίδι είναι απλό, σμίγεις χρώματα 2-2 κι άλλο χρώμα φτιάχνεις έτσι στο λεπτό. Κοιτάξτε, έκανε ένα μοβ σπιτάκι για ένα μπλε πουλί. Είναι πολύ χαριτωμένο. Και εγώ ζωγράφισα πεταλούδες. Θα χαίρονται πολύ που είναι δίπλα στον ήλιο. Και το κόκκινο λουλούδι μου είναι μια χαρά δίπλα στα μοβ λουλούδια. Τι ωραίο μπουκέτο! Μπράβο! Γεια, παιδιά! Γεια, Μπάρνι! Γεια σου Γιάννα! Γεια σου Γιάννα! Ωραίες ζωγραφιές! Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε! Παρακαλώ, μου αρέσει πολύ αυτό εδώ με τη μοβ καρδιά. Ο Μπάρνι τη ζωγράφισε. Είναι πολύ όμορφη. Χαίρομαι που σου αρέσει Γιάννα. Κοίταξε κανείς την αλληλογραφία. Όχι, όχι, όχι. Πάμε λοιπόν να δούμε. Πάμε. Ναι, μακάρι, μακάρι. Ελάτε, πάμε όλοι! Λοιπόν, έχει ένα γράμμα για τον κύριο Μπόιν και μια κάρτα ποστάλ. Για τον Μπάρνι και τους φίλους του από την Κολίν. Από την Κολίν. Υπέροχο, υπέροχο. Τι λέει? Θα μας τη διαβάσεις, Μπάρνι? Βέβαια, θα χαρώ πολύ να το κάνω. Για να δούμε. Αγαπητοί μου φίλοι, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Θα έρθουμε αυτό το Σάββατο με την οικογένειά μου. Θα έρθω στο πάρκο μόλις φτάσουμε στην πόλη. Τα λέμε σύντομα, οι φίλοι σας, Κολίν. Ναι! Η Κολίν θα έρθει να μας δει. Και πότε είπε ότι θα έρθει εδώ, Μπάρνι? Η κάρτ ποστάλ λέει ότι θα έρθει αυτό το Σάββατο. Σάββατο, μα είναι σήμερα. Σήμερα! Είναι υπέροχο. Ανυπομονώ να την δω. Και εγώ πόσο χαίρομαι. Τι ωραία! Πόσο χαίρομαι που έχω τόσους φίλους. Αν θες να διασκεδάσεις, ποτέ μη διστάσεις, να μπαίνεις στην παρέα και με θάρρος να λες μαζί σας θα παίξω, δεν μένω απ' έξω, θα αλλάξουμε παιχνίδια, φιλιά και αγκαλιές. Είναι πολύ διασκεδαστικό να είσαι μαζί με τους φίλους σου. Τι θα ήθελες να κάνεις με τους φίλους σου? Αν θες να διασκεδάσεις, καλά να περάσεις, με φίλους να μοιράσεις την κάθε στιγμή, θα νιώσεις ωραία αν έχεις παρέα, παρέα ενωμένη, μεγάλη, καλή. Αν θες να διασκεδάσεις, ποτέ μη διστάσεις, να μπαίνεις στην παρέα και με θάρρος να λες
Μαζί σας θα παίξω, δεν μένω απ' έξω. Θα αλλάξουμε παιχνίδια, φιλιά και αγκαλιές. Τι ωραία! Μακάρι να κάναμε κάτι ξεχωριστό για την Κολίν. Δηλαδή σαν τι? Δεν ξέρω. Κάτι με το οποίο θα της δείχναμε πόσο χαιρόμαστε που είναι μαζί μας. Ναι, κάτι που να την κάνει να νιώσει πραγματικά ξεχωριστή. Μπορούμε να της δώσουμε τις ζωγραφιές που κάναμε. Πολύ καλή ιδέα, Νίκ. Είμαι βέβαιη ότι θα της αρέσουν οι ζωγραφιές μας, αλλά θέλω να κάνουμε κάτι ακόμα σπουδαιότερο. Ίσως σκεφτούμε κάτι όσο φτιάχνουμε τις ζωγραφιές μας. Ωραία, πολύ καλή Ωραία, ιδέα. πολύ ωραία, παιδιά. Μπράβο. Θα πάω την αλληλογραφία του κυρίου Μπόιντ στο σπιτάκι του. Θα έρθεις μαζί μου, Μπάρνι? Ναι, θα έρθω. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου είναι αυτό. Στον κύριο Μπόιντ αρέσει πολύ η κυπουρική. Τα λουλούδια του έχουν ομορφύνει πολύ το πάρκο μας. Πολύ χαίρομαι που η Κολίν θα είναι σήμερα μαζί μας. Κι εγώ! Η Κολίν είναι πολύ ξεχωριστή φίλη. Μακάρι να σκεφτούμε κάτι πολύ ωραίο για να την υποδεχτούμε. Λοιπόν, πολλές φορές βοηθάει να βρεις ένα ωραίο μέρος να κάτσεις και να σκεφτείς. Ωραία, πάμε εκεί να κάτσουμε. Πολύ ωραία! Τι να σκεφτώ δεν ξέρω, μα πρέπει να σκεφτώ. Τι θα ήθελα να κάνω, τι θα ήταν πιο καλό. Θα πρέπει να σκεφτώ και δεν μπορεί, κάτι θα βρω. Βρίσκει για όλα λύσεις στο μυαλό. Θα πρέπει κάτι να σκεφτώ, να κάνω ή να πω. Κάτι που να κάνει εντύπωση γι' αυτό. Πρέπει λίγο ακόμα να σκεφτώ. Για όλα έχει λύσεις στο μυαλό. Μπορείς να τα καταφέρεις. Μου ήρθε μια ιδέα. Αυτό είναι φανταστικό. Παιδιά! Ξέρω τι μπορούμε να κάνουμε για την Κολίν. Το βλέπετε αυτό? Ναι, είναι η κάρτα της Κολίν. Και είναι μοβ. Το μοβ είναι το αγαπημένο χρώμα της Κολίν. Ας κάνουμε μια μοβ γιορτή για να την υποδεχτούμε. Φοβερή ιδέα! Και τι είναι μια μοβ γιορτή? Μια γιορτή όπου όλα θα είναι μοβ. Η διακόσμηση, το φαγητό, τα ρούχα μας. Και εγώ. Ειδικά εσύ, Μπάρνι. Ένα μοβ πάρτι είναι μια τέλεια, φανταστική ιδέα, Γιάννα. Πραγματικά πιστεύω ότι το μοβ είναι το τέλειο χρώμα για όλα όσα θέλουμε. Το πιο όμορφο χρώμα, αυτό που προτιμώ, είναι το μοβ. Μου αρέσει πολύ το μοβ. Το βλέπω παντού και εδώ και εκεί κι αλλού. Ζω μια τέλεια μέρα μοβ. Στα λουλούδια και στις πεταλούδες τα φτερά, στο δέντρο τα κλαδιά. Υπάρχει μοβ και εκεί και εδώ, υπάρχει μοβ όπου κοιτώ. Το πιο όμορφο χρώμα, αυτό που προτιμώ, είναι το μοβ. Με ξετρελαίνει, το βλέπω παντού και εδώ και εκεί κι αλλού. Τα πάντα ομορφαίνει το μοβ. Το μοβ στολίζει και χαρίζει σε ό,τι άκουμα ομορφιά. Μου αρέσει να το βλέπω, χαρούμενο με κάνει. Και βέβαια μοβ είναι και ο φίλος μας ο Μπάρνι. Το πιο όμορφο χρώμα, αυτό που προτιμώ, είναι το μοβ. Με ξετρελαίνει, το βλέπω παντού και εδώ και εκεί κι αλλού. Τα πάντα ομορφαίνει, τα πάντα ομορφαίνει, τα πάντα ομορφαίνει το μοβ. Τα πάντα. Ωραία! Πώς θα διακοσμήσουμε τον χώρο? Η καλύτερη διακόσμηση είναι μοβ λουλούδια. Και το πάρκο μας έχει πολλά. Μα δεν κάνει να κόβουμε λουλούδια από το πάρκο. Γιατί όχι? Γιατί αν κόψουμε τα λουλούδια, δεν θα τα χαρούν ποτέ οι επισκέπτες του πάρκου. Α, ναι, κατάλαβα. Τότε πού θα βρούμε μοβ λουλούδια? Ας τα φτιάξουμε εμείς. Πώς θα φτιάξουμε λουλούδια? Είναι πολύ εύκολο. Με τη μαμά μου φτιάξαμε μερικά λουλούδια για να διακοσμήσω το δωμάτιό μου. Ωραία, ωραία, πάμε να το δούμε. Πολύ καλή ιδέα. Ωραία. Ελάτε. Πολύ ωραία, Ωραία, πολύ δεν είναι? ωραία. Για να κάνεις λουλούδι πρέπει να πάρεις ένα τετράγωνο χαρτί. Μετά το διπλώνεις έτσι και βάζεις ένα κοτσάνι. Κατάλαβα. Σαν κι αυτό. Μπορείς να βάλεις και φύλλα στο κοτσάνι.
Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πολύ είναι, παιδιά. ωραίο. Ευχαριστώ. Σε παρακαλώ, μου δίνεις ένα χαρτί. Ευχαρίστως, Γιάννα. Θα φτιάξουμε τα βάζα. Εντάξει. Και εγώ με τη Γιάννα θα φτιάξουμε λουλούδια. Πολύ καλή ιδέα. Για να Ωραία. δούμε λοιπόν. Ω, Τα λουλούδια σας είναι υπέροχα. πώς θα φτιάξουμε λουλούδια με αυτά τα φίλτρα του καφέ? Έχει πολύ πλάκα. Παίρνεις μαρκαδόρους και χρωματίζεις τις ρίγες. Ω, Ορίστε. είναι πολύ διασκεδαστικό. Είναι πολύ όμορφα χρώματα. Τώρα θα πάρω αυτό. Είναι πολύ ωραία. Και εύκολο. Τι έχει σειρά? Βάλτε στο δίσκο και μετά ψέκασέ το με νερό ώστε να απλωθεί το χρώμα. Οχο. Δεν παίρνει πολλή ώρα. Ωραία. Έτσι. Πολύ σωστά. Μετά μόλις Οχο. στεγνώσει, το γυρίζουμε και του κολλάμε ένα κοτσάνι όπως και στα άλλα λουλούδια. Και έτσι έχουμε άλλο ένα μοβ λουλούδι για το πάρτι της Κολίν. Ένα λουλούδι σε κάνει να αγαπάς τη ζωή. Μα τι είναι αυτό που του δίνει ομορφιά και μας γεμίζει χαρά. Είναι το σχήμα του κι η μυρωδιά. Μα πιο πολύ από όλα αυτά τα χρώματα, κοίτα. Μπλε, κίτρινο, ροζ, κόκκινο, άσπρο και μοβ. Υπέροχα! Ένα λουλούδι σε κάνει να αγαπάς τη ζωή. Μα τι είναι αυτό που του δίνει ομορφιά και μας γεμίζει χαρά. Τα λουλούδια είναι ωραία, ακόμα και όταν δεν είναι αληθινά. Μπορείτε να μου δείξετε πώς τα φτιάχνετε? Φρέζες, γαρδένιες, για σε μια πασχαλιές σκορπούν παντού υπέροχες μυρωδιές. Κάθε λουλούδι είναι μοναδικό, όπως εσύ ή εγώ. Ένα λουλούδι σε κάνει να αγαπάς τη ζωή. Σ' όλο τον κόσμο χαρίζει ομορφιά, λάμπει και μοσχοβολά, λάμπει και μοσχοβολά. Ω, για κοιτάξτε, κάνατε πολύ ωραία δουλειά με τα λουλούδια, είναι πανέμορφα. Ευχαριστούμε. Και η καρδιά της Κολίν είναι πολύ όμορφη, Μπάρνι. Πώς ευχαριστώ, Γιάννα. Πού να έχει πάει ο Τόνι? Πολύ καλή ερώτηση αυτή. Εδώ πάνω είμαι. Νάτος! Είχα πάει να ψάξω μήπως βρω την Κολίν στο πάρκο, αλλά δεν την είδα πουθενά. Αυτό είναι καλό, γιατί έχουμε να κάνουμε ακόμα πολλά για το πάρτι της. Τώρα πρέπει να ετοιμάσουμε το φαγητό. Ναι, κάθε πάρτι πρέπει να έχει νόστιμα φαγητά. Ένα μοβ πάρτι χρειάζεται μοβ φαγητά. Εγώ έχω ένα μοβ δαμάσκηνο. Νομίζω ότι κι εγώ έχω λίγο χυμό σταφυλιού. Ο χυμός σταφυλιού είναι μοβ. Πολύ σωστά, Τόνι. Ορίστε. Να το σταφυλάκι. Είναι υπέροχο. Ναι, υπέροχο. Έχω όμως ένα χυμό μόνο. Έλα, Τόνι, για να δούμε αν έχουμε μοβ φαγητά. Εντάξει. Εγώ ξέρω ότι κάτι θα βρούμε. Για να δούμε. Έχω μερικά μοβ ζελεδάκια. Έχω μερικά μοβ σταφύλια. Κοίτα, Μπάρνι, ο χυμός σταφυλιού είναι σκούρο μοβ και τα ζελεδάκια είναι ανοιχτό μοβ. Μα το μοβ έχει πολλούς τόνους. Πάντως, ανοιχτό ή σκούρο, όλα είναι μοβ και εμένα μου φαίνονται νόστιμα. Και εμένα έχω αρχίσει να πεινάω. Είναι αρκετό το φαγητό για το πάρτι? Όχι, δεν νομίζω. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Ίσως θα έπρεπε να βάζαμε και λίγη φαντασία. Παρακαλώ! Κοιτάξτε! Λοιπόν, πώς σας φαίνεται? Αυτό είναι το φαγητό για πάρτι. Ετοιμάζω πάρτι, πάρτι τρελό. Λίγο αν βοηθούσες θα τα καλό. Πρέπει να ετοιμάσω ένα σωρό. Έλα κι εσύ στο πάρτι. Έλα, έλα κι εσύ. Έλα, έλα κι εσύ. Έλα κι εσύ. Έλα κι εσύ στο πάρτι. Λατρεύω τα πάρτι.
Ποια τα ποτήρια θα χρειαστώ, πιάτα και ποτήρια πρέπει να βρω. Πιάτα και ποτήρια ένα σωρό, έλα κι εσύ στο πάρτι. Έλα, έλα κι εσύ, έλα, έλα κι εσύ, έλα κι εσύ, έλα κι εσύ στο πάρτι. Θα περάσουμε πολύ καλά. Μπαλόνια και σφυρίχτες, καπέλα για να δω. Θα φτάσουν ή θα πρέπει να ψάξω και να βρω. Θα πρέπει να ετοιμάσω τα πάντα, όλα εγώ. Έλα κι εσύ στο πάρτι. Έλα, έλα κι εσύ, έλα, έλα κι εσύ, έλα, έλα κι εσύ, έλα κι εσύ στο πάρτι. Μπράβο παιδιά, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Μήπως είδες την Κολίν? Κοιτάζω. Δεν τη βλέπω ακόμα. Έχουμε τη διακόσμηση και το φαγητό. Τώρα χρειαζόμαστε ρούχα. Μου αρέσει πολύ να ντύνομαι για πάρτι. Έχει πλάκα να ντύνεσαι για πάρτι. Πάμε να δούμε. Για πάμε, πάμε. Για να δούμε. Ελάτε από εδώ. Παιδιά, ελάτε να διαλέξουμε κάτι μόβ για να βάλουμε στο πάρτι. Ναι, πάμε γρήγορα να ντυθούμε. Μ' αρέσει να ντύνομαι για πάρτι. Κοιτάξτε τι ωραία φτερά. Είναι πολύ ωραία, ναι. Πώς σου φαίνεται το καπέλο μου, Νικ? Είναι πολύ καλό. Μοιάζω με χορεύτρια Μπάρνι. Πραγματικά μοιάζεις. Δες και εμένα, Μπάρνι. Είσαι πολύ γοητευτικός, Νικ. Hey, παιδιά, έρχεται! Έρχεται! Ωραία. Πάω να τη φέρω. Ωραία, ωραία. Ας κρυφτούμε να της κάνουμε έκπληξη, Πάμε, πάμε. Πάμε. Τέλεια. Ελάτε, παιδιά, πολύ ωραία. Για να δω λοιπόν που θα βρω εγώ ένα μέρος να κρυφτώ. Για να δούμε. Έχω μια ιδέα. Δεν θα με βρει ποτέ εδώ κανένας. Γεια σου, Κολίν. Γεια σου, Γιάννα. Πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Και εγώ χαίρομαι που σε βλέπω. Μα πού είναι οι άλλοι? Ίσως έχουν πάει να ντυθούν. Θέλεις να παίξεις μαζί μας? Φυσικά. Πολύ μ' αρέσει η τιάρα σου και η μπλούζα σου. Το μόβ είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Το θυμόμουν. Έλα, πάμε μέσα. Πού έχουν πάει όλοι? Νόμιζα ότι είπες πως έχουν πάει να ντυθούν μέσα. Έκπληξη! Εδώ είμαστε! Γεια σου, Κολίν! Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Πολύ χαίρομαι που σε βλέπω. Τι γίνεται εδώ μέσα? Ετοιμάσαμε ένα μοβ πάρτι ειδικά για σένα. Ένα πάρτι για μένα? Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλούμε. Πολύ χαρήκαμε κι εμείς. Ελπίζουμε να σου Κάναμε αυτά τα αρέσει. λουλούδια για σένα. Είναι πολύ όμορφα και πολύ μοβ. Και αυτό είναι το δικό σου καπέλο. Σε ευχαριστώ. Παρακαλώ. Εσείς, παιδιά, είστε οι καλύτεροι φίλοι που υπάρχουν στη γη. Μου αρέσει πολύ να χοροπηδώ, να τρέχω, να παίζω, να γελώ. Μ' αρέσει μόχι μόνη μου, με φίλους προτιμώ. Πάντα με φίλους καλούς, να παίζεις, να γελάς. Πάντα με φίλους πολλούς, με φίλους που αγαπάς. Μην ξεχνάς όπου πας, να μιλάς, να γελάς, να κάνεις φίλους πολλούς. Ό,τι μάθω, ό,τι δω, για μένα δεν το κρατώ. Θέλω με ένα φίλο μου καλό να το μοιραστώ. Πάντα με φίλους καλούς, να παίζεις, να γελάς. Πάντα με φίλους πολλούς, με φίλους που αγαπάς. Μην ξεχνάς όπου πας, να μιλάς, να γελάς, να κάνεις κι άλλους φίλους πολλούς. Να κάνεις κι άλλους φίλους πολλούς. Λοιπόν, στην υγεία των καλών μας φίλων. Στους καλούς φίλους. Για να αρχίσει το πάρτι, πρέπει να παίξουμε κάτι. Ναι. Πάμε λοιπόν, ελάτε, φύγαμε! Να πάμε. Ταραραμπούμ, yeah, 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 ταραραμπούμ, yeah.
γλυκάκια. Πού? Τα αγαπημένα μου. Το ξέρετε το κύριο κέικ, το κύριο κέικ, το κύριο κέικ. Το ξέρετε το κύριο κέικ που τρώει μόνο κέικ. Το ξέρουμε τον κύριο κέικ, τον κύριο κέικ, τον κύριο κέικ. Το ξέρουμε τον κύριο κέικ που τρώει μόνο κέικ. Κύκλο σχηματίζω, γελώντας τρυφογυρίζω. Πέφτω, πέφτω, όταν ζαλιστώ. Κύκλο σχηματίζω, γελώντας τρυφογυρίζω. Πέφτω, πέφτω, όταν ζαλιστώ. Ποτέ μου δεν πέρασα τόσο καλά σε πάρτι, παιδιά. Γιατί ποτέ δεν είχες πάει σε μοβ πάρτι. Το μοβ στολίζει και χαρίζει σε ό,τι ακουμπά ομορφιά. Μου αρέσει να το βλέπω, χαρούμενο με κάνει. Μοβ είναι και ο Μπάρνι. Το πιο όμορφο χρώμα, αυτό που προτιμώ είναι το μοβ. Μου αρέσει το μοβ, το βλέπω παντού. Και εδώ και εκεί κι αλλού, ζω μια τέλεια μέρα. Μια τέλεια μέρα, μια τέλεια μέρα. Μοβ! Τέλεια, τέλειο πάρτι, πολύ ωραίο. Πολύ όμορφο πάρτι, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Περάσαμε πολύ καλά. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι τα κάνατε όλα αυτά για μένα. Ήταν πολύ ξεχωριστό. Τα κάναμε γιατί κι εσύ είσαι ξεχωριστή, όπως και όλοι οι φίλοι μου. Και πιο ξεχωριστό είναι που είσαι μαζί μας. Μια αγκαλιά, δυο φιλιά, όλη γη μια συντροφιά. Σ' αγαπώ πολύ και θα θέλα κι εσύ να με αγαπάς πολύ. Μια αγκαλιά, δυο φιλιά, όλη γη μια συντροφιά. Σ' αγαπώ πολύ και θα θέλα κι εσύ να με αγαπάς πολύ. Δεν φάγαμε όμως καθόλου κέικ. Εμπρός λοιπόν, πάμε! Ελάτε, θα σερβίρω σε όλους από ένα κομμάτι. Ευχαριστούμε, Γιάννα, ανυπομονώ να έρθει το δικό μου. Το πρώτο είναι για σένα, Κολίν. Ευχαριστώ. Θέλεις λίγο κέικ, Μπάρνι? Φυσικά θέλω. Ευχαριστώ. Ω, να ένα κομμάτι με πολύ κρέμα. Δικό μου, για μένα. Ορίστε, Μπάρνι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ποιος θέλει άλλο κέικ? Εγώ. Wow! Με το μικροσκόπιο μπορώ να δω μέχρι την άλλη πλευρά του πάρκου. Έλα, ρίξε μια ματιά. Α, ναι! Ω, ένα ωραίο πουλί. Το βλέπεις? Δεν μπορώ να το δω. Με τυφλώνει ο ήλιος. Αλλά μπορώ να το ακούσω. Γεια σας, παιδιά! Γεια σου, Μπεθ. Τι κάνετε εκεί πέρα? Κοιτάζουμε μέσα από το τηλεσκόπιο. Θες να κοιτάξεις κι εσύ? Αχ, ναι, σας παρακαλώ. Με τον παπά μου συνήθως κοιτάζουμε τα αστέρια με το τηλεσκόπιο. Καλά, δεν μπορείς να δεις αστέρια μέρα μεσημέρι, αλλά υπάρχουν πολλά άλλα πράγματα να δεις. Είδα κάτι. Τι είναι? Είναι κάποιος πολύ ξεχωριστός. Ποιος είναι? Γεια σας, παιδιά! Γεια σας, φίλοι μου! Και εγώ είδα μερικούς ξεχωριστούς φίλους και δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να είσαι με ένα ξεχωριστό φίλο μια ζεστή και τέλεια μέρα! Όταν έχει ωραίο καιρό, πολύ ωραία περνώ. Στον ήλιο παίζω και γελώ και δεν ρωτώ τι ώρα είναι, γιατί το παιχνίδι είναι γιορτή. Περνάω καλά, λάμπει ο ήλιος και μου γελά. Ξεχνάω τι ώρα είναι, γιατί το παιχνίδι είναι γιορτή.
κυνηγώ, στο δέντρο θα ανεβώ. Αν φυσάει θα πετάξω χαρτά εδώ. Πολύ ωραία μέρα! Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις! Είναι μια τέλεια ηλιόλουστη μέρα! Περνάω καλά, λάμπει ο ήλιος και μου γελά. Ξεχνάω τι ώρα είναι γιατί το παιχνίδι είναι γιορτή. Περνάω καλά, λάμπει ο ήλιος και μου γελά. Ξεχνάω τι ώρα είναι γιατί το παιχνίδι είναι γιορτή. Ξεχνάω τι ώρα είναι γιατί το παιχνίδι είναι το παιχνίδι, είναι το παιχνίδι, είναι γιορτή. Υπέροχο τραγούδι. Τι άλλο θέλετε να κάνουμε μια τέτοια ηλιόλουστη μέρα? Ας παίξουμε κυνηγητό. Ή να παίξουμε κρυφτό. Μπορούμε. Με συγχωρείτε, είμαι λιγάκι κουρασμένη. Κάλεσα κάποιες φίλες μου για πιτζάμα πάρτι χθες το βράδυ. Πιτζάμα πάρτι? Τι είναι αυτό? Είναι όταν πηγαίνεις στους φίλους σου για να κοιμηθείς στο σπίτι τους. Και το λένε έτσι γιατί φοράμε πιτζάμες. Περάσαμε πολύ καλά. Μούχ, με συγχωρείτε. Δεν φαίνεται να κοιμήθηκες και πολύ χθες το βράδυ, Μπεθ. Έχεις δίκιο, Μπάρνι. Καθίσαμε μέχρι αργά πολύ και κουβεντιάζαμε. Το πιτζάμα πάρτι είναι πολύ καλό. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να χορταίνεις ύπνο κάθε βράδυ. Ποτέ δεν έχω πάει σε πιτζάμα πάρτι. Τι κάνετε? Κοίτα, θα μπορούσα να σου πω, αλλά θα έχει πολύ πιο πλάκα να σου δείξω. Πώς? Ξέρω ότι είναι μέρα, αλλά θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα πιτζάμα πάρτι εδώ, στο σπιτάκι. Πολύ ωραία ιδέα, πολύ ωραία. Τέλεια. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη φαντασία μας για να προσποιηθούμε ότι είναι νύχτα. Ναι, πάμε. Εντάξει, ελάτε, παιδιά, ελάτε. Λοιπόν, τι γίνεται σε ένα πιτζάμα πάρτι, Μπεθ? Να, παίζουμε παιχνίδια και διαβάζουμε ιστορίες, αλλά η πιο ωραία στιγμή είναι όταν βλέπουμε ταινίες. Η μαμά μου μας έκανε 2 μεγάλα μπολ με popcorn. Τέλεια, τέλεια. Το popcorn είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ διασκεδαστικό να το βλέπεις να πετάει. Pop, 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 pop. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Μας αρέσει το popcorn. Ναι. Ελάτε να φτιάξουμε λίγο. Ναι, να φτιάξουμε ό,τι πρέπει. Ορίστε λοιπόν. Τα-δαμ! Άκουσέ το, κοίταξέ το, μύρισέ το, ζήτησέ το. Άκουσέ το, κοίταξέ το, μύρισέ το, ζήτησέ το, άγγιξέ το, δάκρυσέ το, μάζεψέ το. Φάτο, popcorn, popcorn ζεστό, τρώω και δεν σταματώ. Popcorn, νοστιμιά λαχταριστή, μοναδική, λίγο αρμυρή, νοστιμιά φανταστική. Μυρίζει υπέροχα. Μικρό σποράκι τόσο δα, για λίγο αν ψηθεί, σκάει, πετάει και μετά να το φάει όποιος θέλει μπορεί. Popcorn, popcorn ζεστό, τρώω και δεν σταματώ. Popcorn, νοστιμιά λαχταριστή, μοναδική, λίγο αρμυρή, νοστιμιά φανταστική. Άκουσέ το, κοίταξέ το, μύρισέ το, ζήτησέ το, άγγιξέ το, δάκρυσέ το, μάζεψέ το. Φάτο, popcorn, popcorn ζεστό, τρώω και δεν σταματώ. Popcorn, νοστιμιά λαχταριστή, μοναδική, λίγο αρμυρή, νοστιμιά φανταστική. Νοστιμιά λαχταριστή, μοναδική, λίγο αρμυρή, νοστιμιά φανταστική. Popcorn, υπέροχα. Ευχαριστώ για το popcorn, Μπάρνι. Ναι, σε ευχαριστούμε πολύ, Παρακαλώ, παιδιά, παρακαλώ. Θα μπορούσα να φάω popcorn οποιαδήποτε στιγμή, μέρα ή νύχτα. Ναι, και εγώ το ίδιο. Λοιπόν, θέλετε να παίξουμε το παιχνίδι με τις ερωτήσεις? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, σκέφτομαι κάτι που κάνετε μέρα ή νύχτα. Δεν ξέρω. Είναι κάτι που κάνετε κάθε μέρα αφού ξυπνήσετε και κάθε βράδυ πριν κοιμηθείτε. Τι είναι αυτό? Είναι κάτι που κάνεις αφού φας και κάνει έναν αστείο ήχο, σαν κι αυτόν. Ξέρω τι είναι, Μπάρνι. Το βούρτσισμα των δοντιών. Πολύ σωστά! Οδοντόβουρτσες. Ορίστε μία για τον καθένα. Παρακαλώ, για σένα. Πρέπει να πλένω τα δόντια μου μόλις τρώω popcorn. Κι εγώ. Τότε ας καθαρίσουμε τα δοντάκια μας λοιπόν. Ναι. Πολύ ωραία.
Θα τα κάνουμε να λάμπουν και να είναι γερά. Πλένω πάντα πριν κοιμηθώ τα επάνω δοντάκια μου όσο μπορώ. Μα όσο τα πλένω τη βρύση κλείνω και προσπαθώ να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Ναι, να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Πολύ σωστά. Πλένω πάντα πριν κοιμηθώ τα κάτω δοντάκια μου όσο μπορώ. Μα όσο τα πλένω τη βρύση κλείνω και προσπαθώ να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Ναι, να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Το να βουρτσίσεις τα δόντια σου είναι πολύ σημαντικό. Δείξτε μου πως πλένετε τα δόντια σας. Πλένω πάντα πριν κοιμηθώ τα δοντάκια μου όσο μπορώ. Μα όσο τα πλένω τη βρύση κλείνω και προσπαθώ να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Ναι, να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Ναι, να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Πλένω πάντα πριν κοιμηθώ τα δοντάκια μου τουλάχιστον για 1 λεπτό. Μα όσο τα πλένω τη βρύση κλείνω και προσπαθώ να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Ναι, να μην ξοδεύω άσκοπα νερό. Ωραία! Είναι τα δόντια σας ωραία και καθαρά? Ναι. Συγγνώμη. Αφού είσαι τόσο κουρασμένη, καλύτερα να πας να ξαπλώσεις. Μα είναι ακόμα μέρα. Καλά, ίσως να πάρω έναν υπνάκο. Κι εγώ αυτό Ναι, θα κάνω. Ωραία ιδέα. Μπορεί να κοιμόμαστε αρκετά τη νύχτα, αλλά κατά τη διάρκεια της ημέρας ένας υπνάκος είναι ο καλύτερος τρόπος για να ξεκουραζόμαστε. Τώρα κουρνιάστε και χαλαρώστε. Θα κλείσω τα φώτα και εσείς θα κάνετε ησυχία, έτσι ώστε να μπορέσετε να ξεκουραστείτε. Συγγνώμη, δεν το είδα και έπεσα πάνω του. Δεν πειράζει, Μπάρνι. Δεν θα κάνω άλλο θόρυβο. Ακούω τα αμάξια που περνάνε από το δρόμο. Και εγώ ακούω τα παιδιά που παίζουν στο πάρκο. Και εγώ ακούω πολλά πουλιά να κελαϊδούν. Μπορούμε να ακούμε πολλούς και διάφορους ήχους τη μέρα και εντελώς διαφορετικούς τη νύχτα. Μπορώ να ακούσω την Baby Bob να έρχεται. Η Baby Bob έρχεται. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Μιτσέλη, γεια σου, Baby Bob. Είδαμε ότι είχατε σβηστά τα φώτα και αναρωτηθήκαμε τι να συνέβη. Είπαμε να πάρουμε έναν υπνάκο, αλλά τελικά δεν μπορέσαμε γιατί ακούγαμε όλους τους ήχους της μέρας. Ωραία! Λοιπόν, εγώ ήδη πήρα τον υπνάκο μου για σήμερα, αλλά μου αρέσει πολύ να ακούω και να μαντεύω τους ήχους. Ακούω τον ήχο που κάνουν τα βατράχια στο νεράκι. Μια μαμά που μιλάει στο γλυκό της κοριτσάκι. Ακούω τα ζωάκια που κάνουν σκανδαλιές. Ακούω και τα γέλια των παιδιών στις γειτονιές. Ακούω και τα γέλια των παιδιών στις γειτονιές. Ακούω ήχους απ' το αριστερό μου αυτή. Ακούω ήχους και απ' το δεξί. Ακούω και τα δυο μου αυτιά μαζί. Σωστά. Ακούω το τρενάκι που περνάει και σφυράει. Ακούω στην παρέλαση το τύμπανο που χτυπάει. Ακούω τα ζωάκια που κάνουν σκανδαλιές. Ακούω και τα γέλια των παιδιών στις γειτονιές. Ακούω και τα γέλια των παιδιών στις γειτονιές. Ακούω ήχους απ' το αριστερό μου αυτή. Ακούω ήχους και απ' το δεξί. Ακούω και τα δυο μου αυτιά μαζί. Αν προσπαθείς να ακούσεις με τα μάτια ή τη μύτη, σίγουρα κάνεις λάθος και καμιά δεν θα έχεις τύχει. Για να ακούσεις τους ήχους χρειάζεσαι τα αυτιά. Αλλιώς πώς θα ακούσεις μια καμπάνα που χτυπά? Ποτέ σου δεν θα ακούσεις μια καμπάνα που χτυπά. Ακούω ήχους απ' το αριστερό μου αυτή. Ακούω ήχους και απ' το δεξί.
Ακούω κι αυτά δυο μου αυτιά μαζί. Δεν είχα καταλάβει ότι υπάρχουν τόσοι πολλοί ήχοι την ημέρα. Ναι, αν σταματήσεις λίγο και ακούσεις όλους τους ήχους, θα ξαφνιαστείς. Τη μέρα μπορούμε επίσης να δούμε πολλά πράγματα. Μα και τη νύχτα έχει πολλά να δούμε. Με τον μπαμπά μου πολλές φορές βγαίνουμε για να κοιτάξουμε τα αστέρια. Θέλω πολύ να δω τα αστέρια. Δεν μπορείς να δεις τα αστέρια τώρα που είναι μέρα, Μπομπ. Μπορείς να τα δεις μόνο τη νύχτα. Λοιπόν, αν προσπαθήσουμε, θα φανταστούμε ότι είναι νύχτα. Ναι. Και φανταστείτε τώρα ότι ο ήλιος δει και ο ουρανός αρχίζει να σκοτεινιάσει. Ο αέρας είναι πιο δροσερός τώρα. Τα πουλιά πήγαν να κοιμηθούν και τα τριζόνια έχουν αρχίσει να ξυπνάνε. Τώρα ανοίξτε τα μάτια σας. Τώρα είναι νύχτα. Και κοίτα, έχει ένα σωρό αστέρια. Τέλεια! Πω, εγώ βλέπω και το φεγγάρι. Ωραίο. Κοίτα, Μπάρνι, εκείνο το αστέρι λες και φέγγει μόνο για μας. Το βλέπω. Μα εγώ θα έλεγα ότι λάμπει μόνο για μας. Αστεράκι μου λαμπρό, κάθε βράδυ σε κοιτώ και απορώ. Λύση δεν μπορώ να βρω, πως κρατιέσαι πάνω εκεί και δεν κατρακυλάς στη γη. Αστεράκι μου λαμπρό, κάθε βράδυ σε κοιτάζω κι απορώ. Λύση δεν μπορώ να βρω, πως κρατιέσαι πάνω εκεί και δεν κατρακυλάς στη γη. Τι ωραία! Κοιτάξτε, ένα πενταστέρι. Το βλέπετε ένα αστέρι να πέφτει. Έχει πλάκα να κλείνετε τα μάτια σας και να κάνετε μια ευχή. Μπάρνι, πού πάνε τα αστέρια όταν γίνεται μέρα? Τα αστέρια είναι πάντα στον ουρανό. Εμείς δεν μπορούμε να τα δούμε γιατί ο ήλιος είναι πολύ δυνατός. Μπάρνι, Ορίστε, Baby Bob. τα αστέρια υποτίθεται ότι είναι εκεί πάνω στον ουρανό. Έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν είναι κάτω στη γη? Έχεις απόλυτο δίκιο, Baby Bob. Τα αστέρια είναι ψηλά στον ουρανό και όχι κάτω στη γη. Ωραία! Τότε να πας να το πεις αυτά εκεί τα αστέρια που έχουν κατέβει στη γη. Κοιτάξτε. Πού για να δούμε. Αυτά δεν είναι αστέρια, Baby Bob. Είναι απλώς πηγολαμπίδες, Baby Bob. Πηγομπίδες. Όχι, Bob. Πηγολαμπίδες. Πηγολαμπίδες. Ναι, είναι πολύ όμορφες μες στο σκοτάδι. Έρχονται πάντα τη νύχτα, πετάνε γύρω μας και λάμπουν σαν μικρά αστεράκια. Μια πηγολαμπίδα στο σκοτάδι φέγγει, με τρελαίνει, τη κοιτώ. Μοιάζει με λαμπάκι μικρό φωτεινό που παίζει με τη νύχτα κρυφτό. Φώτισε μικρή πηγολαμπίδα, κάνε μου για λίγο συντροφιά. Φεύγεις και σκορπίζεις ένα φως απαλό, μη σβήσεις δεν χορταίνω να κοιτώ. Κοιτάξτε παιδιά, δεν είναι υπέροχες? Φώτισε μικρή πηγολαμπίδα, κάνε μου για λίγο συντροφιά. Φεύγεις και σκορπίζεις ένα φως απαλό, μη σβήσεις δεν χορταίνω να κοιτώ. Μη σβήσεις δεν χορταίνω να κοιτώ. Μη σβήσεις δεν χορταίνω να κοιτώ. Υπέροχα! Γεια σας μικρές μου πηγολαμπίδες. Μα τι είναι αυτό? Μάλλον είναι μια κουκουβάγια. Κουκουβάγια?
δεν θα έπρεπε να κοιμάται τέτοια ώρα. Όχι, η κουκουβάγια κοιμάται τη μέρα και ξυπνάει τη νύχτα. Αυτού του είδους τα ζώα τα λέμε νυκτόβια. Νυκτόβια. Όχι, Baby Bob, νυκτόβια. Πολύ σωστά. Αν κάνετε ησυχία, θα ακούσετε τους ήχους νυκτόβιων ζώων που βρίσκονται γύρω μας. Ακούω τα τριζόνια. Ακούω βατράχια. Λένε κουάξ, κουάξ. Ακούω κι εγώ βατράχια από αυτά τα νυκτόβρια. Baby Bob, είπαμε ότι λέγονται νυκτόβια. Ξέρω, νυκτόβια. Μα τα βατράχια είναι πράσινα. Όπως και εγώ. Ακούω πάλι την κουκουβάγια. Πού είναι? Λοιπόν, αν ανάψουμε αυτά εδώ, ίσως να τη δούμε. Πάρε. Σε ευχαριστώ, Whitney. Ωραία! Τώρα πάμε να ακούσουμε προσεκτικά και ίσως να τη βρούμε. Έπεσε η νύχτα και ο άνεμος σφυρίζει. Έπεσε η νύχτα και ένα αστέρι φως σκορπίζει. Έπεσε η νύχτα, βατραχάκια μουρμουρίζουν. Έπεσε η νύχτα, τα τριζόνια με ζαλίζουν. Σαν πέφτει η νύχτα να σκεφτείς, λίγο πριν να κοιμηθείς, τους φίλους κι όσους σ' αγαπούν. Και στα όνειρά σου θα το δεις, θα έρθουν. Έπεσε η νύχτα, τα αστεράκια τρεμοσβήνουν. Ζηλεύουν το φεγγάρι, σαν κι αυτό θέλουν να γίνουν. Σαν πέφτει η νύχτα να σκεφτείς, λίγο πριν να κοιμηθείς, τους φίλους κι όσους σ' αγαπούν. Και στα όνειρά σου θα το δεις, θα έρθουν. Έπεσε η νύχτα, έπεσε η νύχτα. Έπεσε η νύχτα. Πού είσαι κρυμμένη? Εγώ είμαι η Baby Bob. Παιδιά, βρήκα την κουκουβάγια. Γρήγορα, Τι βρήκες, μπράβο! βρήκε, μπράβο. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Μπράβο σου, Baby Bob, τη βρήκες. Είναι πανέμορφη. Κοιτάξτε τη μεγάλα μάτια. Έχει και μεγάλα αυτιά. Δεν είναι αυτιά, Νίκ. Είναι φτερά και τα λέμε τούφες. Γεια σου, κουκουβάγια. Δεν ήρθαν τα άλλα πουλιά οι φίλοι σου να παίξετε? Τα περισσότερα πουλιά κοιμούνται τη νύχτα όπως και εμείς και βγαίνουν τη μέρα, Baby Bob. Ώστε τη μέρα τα άλλα ωραία πουλιά θα ξυπνήσουν, έτσι δεν είναι? Ναι, και η κουκουβάγια και τα τριζόνια θα πάνε να κοιμηθούν. Ο ήλιος φωτίζει τον ουρανό και όλοι ξυπνάμε. Τεινόμαστε και παίρνουμε πρωινό. Μου αρέσει το πρωινό. Πράγματι είναι Ναι, ωραίο. κι εγώ σαν να πεινάω λιγάκι τώρα. Έγινε και πάλι μέρα. Δεν βλέπω τα αστέρια πια. Εγώ ακούω και πάλι τα πουλιά να κελαϊδούν. Και έχει πολύ ζέστη τώρα. Αυτό συμβαίνει γιατί για άλλη μια φορά ο ήλιος λάμπει ξανά για μας. Γεια σου, κύριε Ήλιε! Φίλε Ήλιε, πώς θα παίξουμε πώς, αν δεν μας στείλεις λιγάκι φως. Αν δύσεις τώρα θα λένε ήρθε η ώρα να πάμε στο κρεβάτι. Κάνε μου, Ήλιε, κάνε κάτι. Φως, φως, καλός καιρός, το παιχνίδι πώς να σταματήσω, πες μου πώς. Πώς, πώς, ποιος είναι αυτός που θα πει αρκετά, δεν θα παίξεις άλλο πια. Οχο, σας αρέσει να παίζετε όταν έχει ήλιο. Για να δούμε πώς. Φτάνει ο ήλιος να πει μια λεξούλα και η βροχή σταματάει και η
λάβει ο ήλιος και χωρίς γυαλιά ποτέ δεν τον κοιτώ. Φως, φως, Καλός καιρός, το παιχνίδι πώς να σταματήσω, πες μου πώς. Πώς, ποιος είναι αυτός που θα πει αρκετά, δεν θα παίξεις άλλο πια. κανείς! Κανείς! Περάσαμε πολύ καλά, Μπάρνι. Ναι, πράγματι, περάσαμε τέλεια. Υπάρχουν μεγάλες διαφορές ανάμεσα στη μέρα και τη νύχτα και νομίζω ότι βρήκαμε πολλούς τρόπους για να χαρούμε και τις δύο πλευρές. Δεν ήξερα ότι είχαμε τόσα πολλά να κάνουμε τη νύχτα. Εγώ συνήθως κοιμάμαι. Ναι, εκτός από τις στιγμές που ξυπνάς και μου ζητάς να πιεις νεράκι. Καλά, μερικές φορές διψάω. Hey, baby Bob, αφού είναι πρωί, λέω να πάμε να φάμε ένα μεγάλο πρωινό. Α, να φάμε τηγανίτες. Φυσικά. Και βάφλες. Βέβαια. Φιστικό βούτυρο και σάντουιτς μαρμελάδα. Φιστικό βούτυρο και μαρμελάδα για πρωινό. Γιατί όχι. Ναι, γιατί όχι. Έλα, πάμε, baby Bob. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας! Μπάρνι, Ορίστε, Νίκ. όταν είδες το πεφταστέρι, τι ευχήθηκες? Δεν έκανα καμία ευχή. Δεν έκανες. Γιατί? Γιατί η ευχή μου έχει ήδη εκπληρωθεί. Είμαι μαζί με τους φίλους που αγαπάω μέρα και νύχτα. Μια αγκαλιά, δυο φιλιά, όλη η γη μια συντροφιά. Σ' αγαπώ πολύ και θα θέλα κι εσύ να με αγαπάς πολύ. Μια αγκαλιά, δυο φιλιά, όλη η γη μια συντροφιά. Σ' αγαπώ πολύ και θα θέλα κι εσύ να με αγαπάς πολύ. Θα ζητήσω από τους παππούδες μου να δούμε μαζί τα αστέρια σήμερα. Ίσως να δεις κι άλλο πεφταστέρι. Μακάρι. Θα ήταν φοβερό. Γεια σου, Μπάρνι. Γεια σας παιδιά, γεια σας φίλοι μου, να περάσετε καλά.